μαζί με την Μάρκο. Εντάξει. Πάμε. Η σημερινή εκδήλωση τιμής των απεργών που ξεσηκώθηκαν ενάντια στην κατοχή και την πείνα είναι μια εκδήλωση που φέρνει στη μνήμη όλων μας ποια είναι η δύναμη που μπορεί να σταματήσει την πείνα και την εξαθλίωση. Τότε ένας ταχυδρομικός λιποθύμησε την ώρα της δουλειάς του και ήταν η αφορμή για να ξεκινήσει ένα από τα μεγαλύτερα κινήματα μέσα στην Ευρώπη ενάντια στην ναζιστική κατοχή. Αυτός εδώ ο χώρος που βρισκόμαστε, δηλαδή Εθνικής Αντίστασης, πρώην Κοτζιά, ήταν χώρος ταφής των νεκρών. Η πείνα είχε θερήσει εκείνο τον χειμώνα. Αυτό το οποίο ήρθε όμως ως μήνυμα είναι ότι υπάρχει τρόπος που παλεύεται η πείνα. Η φιλάνθρωπη κοινωνία, ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός δεν είναι αυτοί που λύσαν το πρόβλημα της πείνας. Το πρόβλημα της πείνας το έλυσε το ΕΑΜ και πάνω απ' όλα η εργατική τάξη με τις οργανωμένες απεργίες της. Αυτές οι απεργίες επιβάλλανε στο ναζιστικό καθεστώς και στους συνεργάτες τους, στους Τσολάχογλου, ότι θα υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις, ότι θα υπάρχουν συσίτια, ότι δεν θα πεθαίνει κανένας από την πείνα. Έτσι σώθηκε ο κόσμος από την πείνα. Αυτό είναι μήνυμα και για το σήμερα. Παλεύουμε ενάντια στις κυβερνήσεις που φέρνουν τη φτώχεια και την πείνα, με τις γενικές απεργίες και με τη δύναμη των εργατών. Και να θυμηθούμε ότι τότε παλεύαν ενάντια στους Ναζί. Οι σημερινοί απόλογοι τους, οι σημερινοί απόγονοί τους είναι αυτοί που πρέπει να πάνε φυλακή. Οι Ναζί της Χρυσής Αυγής πρέπει να τελειώνουμε με αυτούς. Και γι' αυτό η Ανταρσία στις Γειτονιές της Αθήνας δήλωσε το παρόν της αυτή την εκδήλωση. Η συνέχεια είναι στους αγώνες για τη ζωή, στους αγώνες για την εργασία, στους αγώνες για να ρίξουμε τις κυβερνήσεις και να απομονώσουμε τον Ναζί μια για πάντα.